ενθουσιασμένος για το μάθημα υπασίας. Ελπίζω το άλογο να με συμπαθήσει. Να του πάρεις ένα μήλο. Ωραία ιδέα. Ευχαριστώ, Έμα. Μακάρι να γίνω φίλη με ένα άλογο. Ξέρω ένα άλογο που θα ήθελε να σε γνωρίσει. Αλήθεια? Ξέρεις κάποιο άλογο? Και βέβαια ξέρω άλογο. Τα αρκουδάκια ξέρουν πολλά άλογα. Γιορτή, χαρά, θα διασκεδάσουμε μαζί. Γιορτή, χαρά, κάνουμε όλοι μια μεγάλη αγκαλιά. Τα όνειρα μας βγαίνουν αληθινά, μα όπου κι αν πάμε περνάμε φανταστικά. Γιορτή, χαρά, πετάμε πιο ψηλά. Αλογάκι! Θες να το γνωρίσεις? Ναι! Καλά! Μα επειδή δεν σε έχει ξαναδεί, δεν θες να το τρομάξεις? Πρέπει να κάνουμε ησυχία και να κινείσαι αργά. Αλογάκι! Έμα, στάσου! Αλογάκι! Το αλογάκι δεν με θέλει. Το τρόμαξες. Σοβαρά? Δεν θυμάσαι τι σου είπα? Πού πάνε οι λέξεις όταν μπαίνουν στα αυτιά? Τι μου είπες? Η συμβουλή μου που πρέπει να ακούσεις. Η συμβουλή μου που πρέπει να ακούσεις. Καλά! Τι πρέπει να ακούσω? Μου λες τα λόγα είναι τόσο γλυκά. Μην πας εκεί στα κρυφά. Όχι φωνές ή σάματα, να το θυμάσαι καλά. Τι? Δεν ακούς που σου μιλώ, δες κρέτας εννοώ. Καθόλου δεν με ακούς, να είναι συγκεντρωμένος ο νους. Για πάμε μαζί στα λογάκι ηρέμα. Στα λογάκι ηρέμα. Μπράβο, ναι! Ας πλησιάσουμε σιγά. Ναι, ναι, σιγά θα μιλώ. Σιγά, σιγά, σιγά. Τη συμβουλή σου θα την ακούω. Τη συμβουλή σου θα την ακούω. Hey, κορίτσι! Έχω κάποιον που θέλει πραγματικά να σε γνωρίσει. Εντάξει, έλα. Μ' αρέσει η γέτη σου. Θες να τη βουρτσίσεις? Θες και εσύ βούρτσισμα? Θα φαίνεσαι ωραία με φιόγκο. Δες αυτό. Θες και εσύ φιόγκο? Νομίζω το άλογο θέλει να το υπεύσω. Είναι τέλεια ιδέα! Yay! Καλά! Ανέβα! Είμαι τόσο χαρούμενη που άκουσα. Και η Μπέρτα είναι. Και την τάισα ένα μήλο και βούρτσισα τα μαλλιά της και πήγα βόλτα! Ήταν καταπληκτικό! Ναι, ήταν.